Πού είναι ρε παιδις μου, μου κρατάς μούτρα ρε. Πού είσαι ρε, πού το αγόρι μου ρε. Έλα. Για να σε δω λίγο. Για να δω λιγάκι να σε δω εγώ. Πω, Λεβέντης είσαι ρε. Ποιος είναι ο πιο όμορφος εδώ μέσα, εσύ. Κούκλος είσαι ρε, κούκλος είσαι. Έλα. Για να δω ρε τι στέσεις εδώ, για να δω. Να σου δώσω ένα. Έλα εδώ. Πού πας να φύγεις ρε, πού πας. Να σε δω. Στο διάλο. Ορέστης! Είσαι ο αρχηγός! Είσαι ο αρχηγός! Είσαι ο αρχηγός! Είσαι ο αρχηγός! Φιλέ, παίζει μπάλα. Όχι. Έλα ρε Νικό, έλα ρε αγόρι μου. Σκάρτο το εμπόρευμα. Όχι όλο ρε, αλλά σου έχω μια επιστροφή. Εντάξει, ναι. Όποτε θες. Θα στο έχω έτοιμο, ναι. Τι θέλει ρε φίλος μου. Αυτός πόσο κάνει? Αυτός είναι ακριβώς, 500 ευρώ. Έχω και με 200. Να ρίξω μια ματιά. Ρίξε όσες θες. Αυτό? Άστα αυτό, έχει πρόβλημα στο πόδι. Αυτό θέλω. Αυτό είναι κουτσό. Άχρηστο. Θα σας δώσω όσα έχω. Άκουσε αγόρι μου. Δεν είναι καλή αγορά. Ούτε να παίξεις μαζί του μπορείς ούτε να τρέξεις. Ούτε εγώ μπορώ. Εντάξει λοιπόν. Ας το θέλεις αυτό θα πάρεις.